Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Το σημερινό μας θέμα σχετίζεται με την στρατιωτική ιστορία και ειδικότερα με τον βομβαρδισμό της γερμανικής μεγαλούπολης του Αμβούργου από τις συμμαχικές δυνάμεις στο πλαίσιο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο βομβαρδισμός του Αμβούργου είχε λάβει την κωδική ονομασία Επιχείρηση Γόμορα και σε μία μόνο φάση του, εκείνη της 28ης Ιουλίου του 1943, σκοτώθηκαν περίπου 20.000 άνθρωποι. Γιατί όμως οι σύμμαχοι επέλεξαν το Αμβούργο? Η ευρύτερη περιοχή του Αμβούργου ήταν ένα βιομηχανικό κέντρο με ναυπηγεία, δηληστήρια και βιομηχανίες που τέθηκε στο στόχαστρο των συμμαχικών δυνάμεων καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου. Στην επιχείρηση Γόμορα όμως συνέβη το αδιανόητο. Εξαιτίας των ισχυρών αεροπορικών βομβαρδισμών στις γειτονιές της πόλης ξέσπασε μία πυρκαγιά που κατέκαυσε σχεδόν το 60% της πόλης. Σχεδόν 40.000 άνθρωποι βρήκαν φρικτό θάνατο, ενώ άλλοι 180.000 υπέστησαν σοβαρούς τραυματισμούς. Το Αμβούργο επιλέχθηκε ως στόχος επειδή θεωρήθηκε ευάλωτο σε επιθέσεις με εμπριστικές βόμβες, οι οποίες προκάλεσαν μεγαλύτερες καταστροφές από τις βόμβες υψηλής εκρηκτικότητας. Επίσης, το Αμβούργο έδρευε ένας μεγάλος αριθμός βιομηχανιών που τροφοδοτούσε την πολεμική μηχανή των Γερμανών. Μάλιστα, οι ειδικοί αγγλοαμερικανοί επιστήμονες συνεργάστηκαν για να κατασκευάσουν αυτές τις νέες ειδικές εμπριστικές βόμβες, ώστε να προκαλέσουν τη μέγιστη δυνατή καταστροφή. Το παραπάνω υλικό, σε συνδυασμό με έναν παρατεταμένο καύσωνα για την εποχή και το μέρος, που επικρατούσε σχεδόν μηδενική υγρασία στην επιφάνεια του εδάφους, βοήθησαν την πυρκαγιά να δημιουργήσει μία δίνη και ένα αστροβιλιζόμενο ονοδικό ρεύμα υπερθερμασμένου αέρα που μετατράπηκε σε έναν ανεμοστρόβιλο φωτιάς ύψους 460 μέτρων. Η εσκεμμένη αυτή ενέργεια σε βάρος των αμάχων Γερμανών πολιτών ήταν στο πλαίσιο της Βρετανικής Οδηγίας Αεροπορικών Βομβαρδισμών Περιοχής, η οποία εκδόθηκε από το Βρετανικό Υπουργείο Πολέμου στις 14 Φεβρουαρίου του 1942 και που σύμφωνα με αυτή η διοίκηση βομβαρδιστικών της Βασιλικής Πολεμικής Αεροπορίας διατασσόταν να καταστρέψει το βιομηχανικό εργατικό δυναμικό της ναζιστικής Γερμανίας και να αποθαρρύνει τον πληθυσμό μέσω του βομβαρδισμού των πόλεων της Γερμανίας και των αμάχων κατοίκων τους, όπως σχολείων και νοσοκομείων. Επιπλέον, στην επιχείρηση Γόμορα, οι σύμμαχοι φύρμωσαν ένα πρωτοποριακό συνδυασμό νέων τεχνολογικών μέσων και πολεμικών τακτικών. Μεταξύ άλλων, χρησιμοποίησαν τις λεγόμενες μοίρες στόχευσης Pathfinder, δηλαδή ομάδες αεροσκαφών που προηγούνταν των βαρέων βομβαρδιστικών και που στόχευαν με φωτοβολίδες τους υποψήφιους στόχους, διευκολύνοντας το έργο των βαρέων βομβαρδιστικών. Επιπλέον χρησιμοποίησαν το νέας τεχνολογίας ραντάρ εδάφους υπό την ονομασία H2S. Το H2S ήταν το πρώτο αερομεταφερόμενο σύστημα ραντάρ σάρωσης εδάφους και για πρώτη φορά τέθηκε σε επιχειρησιακή χρήση στις αρχές του 1943. Μια ακόμη πρωτοποριακή τεχνολογική εφαρμογή ήταν τα αντίμετρα υπό την ονομασία άχυρο ή πιο γνωστά ως παράθυρο. Επρόκειτο για ένα σύστημα διασποράς λεπτών λωρίδων αλουμινίου και μεταλλοποιημένων ιελονημάτων ή πλαστικού που έριχναν τα αεροσκάφη όταν πλησίαζαν το εχθρικό έδαφος. Αυτές οι διασκορπισμένες λωρίδες αλουμινίου που έμοιαζαν σαν το άχυρο κατά το αλώνισμα παραπλανούσαν τα ραντάρ εδάφους, με αποτέλεσμα τα ραντάρ αυτά να μην μπορούν να εντοπίσουν με ακρίβεια τη θέση των αεροσκαφών και ως εκ τούτου να καθίσταται πιο δύσκολη η στόχευσή τους από τα επίγεια αντιαεροπορικά πυροβόλα. Αυτά τα αντίμετρα λοιπόν χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά με επιτυχία στον βομβαρδισμό του Αμβούργου. Τέλος, οι σύμμαχοι επέλεξαν την κωδική ονομασία Γόμορα, διότι η βιβλική αυτή πόλη, όπως και τα Σόδομα, σύμφωνα πάντα με τη βίβλο, καταστράφηκε ολοκληρωτικά κατ' εντολή του Θεού, πέφτοντας από τον ουρανό θιάφη και φωτιά. Τι είχε προηγηθεί όμως έως τον βομβαρδισμό του Αμβούργου?
Από τις πρώτες ημέρες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Βρετανοί είχαν ξεκινήσει να πραγματοποιούν αεροπορικές επιδρομές στη Γερμανία. Αρχικά αυτές αφορούσαν μόνο στρατιωτικούς στόχους. Όμως, δίχως τα κατάλληλα τεχνολογικά μέσα, η πλοήγηση των αεροσκαφών μέσα από ένα σκοτεινό τοπίο, διότι οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί πραγματοποιούνταν κυρίως τη νύχτα, ήταν εξαιρετικά δύσκολη. Ακόμη και αν μπορούσε να βρεθεί η πόλη στόχος, ο βομβαρδισμός του πραγματικού στρατιωτικού στόχου ήταν μάλλον ανέφικτος. Κατά συνέπεια, οι βομβαρδιστικές επιχειρήσεις θεωρήθηκαν ως σπατάλη πόρων, οι οποίοι ήταν πολύτιμοι εκείνη την περίοδο. Έτσι λοιπόν, εξαιτίας αυτών των αποτυχιών, ολοένα και περισσότερο εδραιωνόταν η άποψη στη βρετανική κοινή γνώμη ότι ο άμαχος πληθυσμός της Γερμανίας ήταν ένας νόμιμος στόχος σε έναν ολοκληρωτικό πόλεμο. Αυτό αναμενόταν να μειώσει τη βιομηχανική παραγωγή και επομένως να εμποδίσει την πολεμική προσπάθεια της Γερμανίας. Έκτοτε λοιπόν, σκόπιμα, τα συμμαχικά αεροσκάφη στόχευαν μάχους σε μια προσπάθεια να καταστρέψουν το ηθικό τους. Ο στόχος δεν ήταν πλέον τα εργοστάσια, αλλά οι άνθρωποι που εργάζονταν σε αυτά και τα σπίτια τους στην γύρω περιοχή. Αυτή η τακτική έμεινε γνωστή ως οδηγία αεροπορικών βομβαρδισμών περιοχής. Το 1942 λοιπόν η τεχνολογία στα εργαλεία του πολέμου είχε εξελιχθεί αρκετά συγκριτικά με εκείνη στο ξέσπασμά του. Πλέον οι στόχοι, δηλαδή τα εργοστάσια, ήταν εφικτό να εντοπιστούν και να βομβαρδιστούν. Όμως οι Βρετανοί ακολούθησαν μία άλλη τακτική. Προτίμησαν να βομβαρδίζουν τους χώρους που διέμεναν οι εργάτες αυτών των εργοστασίων. Ήταν πιο εύκολος στόχος και η έλλειψη των εργατών θα είχε μεγαλύτερη επίδραση στη βιομηχανική παραγωγή από το επίπεδο της ζημιάς που θα μπορούσε να προκληθεί εάν βομβαρδίζονταν τα ίδια τα εργοστάσια. Επικεφαλής αυτών των επιχειρήσεων κατά των γερμανικών αμάχων τέθηκε ο στατάρχης Sir Arthur Harris, ο οποίος έμεινε γνωστός στην ιστορία ως Arthur ο Βομβαρδιστής. Την ίδια χρονική περίοδο, στις αρχές του 1942, η Αμερικανική πολεμική αεροπορία δημιούργησε ένα στρατηγείο για τον ίδιο σκοπό επί βρετανικού εδάφους. Όλο το 1942 η συμμαχική αυτή δύναμη πραγματοποίησε μικρής έκτασης επιχειρήσεις επί του γερμανοκρατούμενου γαλλικού εδάφους και όχι μέσα στην ίδια τη Γερμανία. Ωστόσο, οι βρετανικοί πόροι ήταν περιορισμένοι. Έτσι, σε αίτημα του Στάλιν προς τους Αγγλοαμερικανούς να ανοίξουν ένα δεύτερο μέτωπο στη Δύση, οι δυτικοί σύμμαχοι απάντησαν ότι αυτό ήταν ανέφικτο να πραγματοποιηθεί μέσα στο 1942. Το μόνο πράγμα που μπορούσε να προσφέρει ο Τσόρτσιλ στον Στάλιν ήταν μια εκστρατεία βομβαρδισμού κατά της Γερμανίας. Αυτό ήταν δύσκολο για την Βρετανική βασιλική πολεμική αεροπορία να το υλοποιήσει, αλλά σήμαινε ότι το σχέδιο βομβαρδισμού της Γερμανίας δεν μπορούσε να εγκαταλειφθεί. Οι μήνες περνούσαν όμως και η ειδική μοίρα βομβαρδιστικών αεροσκαφών έπρεπε να κάνει μια σημαντική επιτυχία ώστε να δικαιολογήσει την ύπαρξή της. Αυτή η πολυπόθητη επιτυχία όμως ήταν ένα πολυπαραγοντικό ζήτημα. Οι απλές βόμβες προκαλούσαν περιορισμένης έκτασης ζημιές, οπότε έπρεπε να επινοηθεί μια βόμβα που θα προκαλούσε τον τρόμο. Το έργο αυτό της εφεύρεσης μιας βόμβας υψηλής εκρηκτικότητας ανέλαβε η μονάδα έρευνας και πειραμάτων, η RE-8. Αρχικά εξετάστηκαν οι λεπτομέρειες του τρόπου κατασκευής των γερμανικών σπιτιών και πραγματοποιήθηκαν δοκιμές σε μοντέλα για να προσδιοριστεί πόσο αποτελεσματική θα ήταν μια εμπριστική επίθεση. Η ισχυρή εκρηκτική ουσία έπρεπε να ανατινάξει τα θυρώματα και να καταστήσει την πυρόσβεση επικίνδυνη. Οι Αμερικανοί έδειξαν μεγάλο ενδιαφέρον για τη βρετανική έρευνα σχετικά με την επίδραση των εμπριστικών υλικών. Οι Αμερικανοί εμπειρογνώμονες και τα πειράματά τους συνέβαλαν καθοριστικά στον σχεδιασμό των επιδρομών με εμπριστικό βομβαρδισμό. Συνάματα με τα αμερικανικά αεροσκάφη μετέφεραν ένα προσεκτικά μελετημένο μείγμα βομβών υψηλής εκρηκτικότητας.
Μεγάλες ποσότητες εμπριστικών υλικών με βάση το πετρέλαιο κατασκευασμένων στις Ηνωμένες Πολιτείες τέθηκαν σε υπηρεσία λίγο μετά από την επιδρομή στο Αμβούργο. Οι Αμερικανοί προτίμησαν τις παραπάνω βόμβες, ενώ οι Βρετανοί εκείνες με το μείγμα θερμίτη και με κάλικα μαγνησίου. Είναι σαφές λοιπόν ότι η αποτελεσματικότητα της επιδρομής στο Αμβούργο βασίστηκε σε μεγάλο βαθμό στην προσεκτική έρευνα σχετικά με τον καλύτερο τρόπο πρόκλησης μιας μεγάλης πυρκαγιάς σε μια γερμανική πόλη. Οι σημαντικότεροι παράγοντες που οδήγησαν τους συμμάχους στην στοχοποίηση του Αμβούργου ήταν ότι η πόλη αυτή ήταν κτισμένη έτσι που να θεωρείται εξαιρετική ευκαιρία για έναν εμπριστικό βομβαρδισμό, καθώς και ότι ήταν ναυπηγική βιομηχανία της Γερμανίας. Επίσης το Αμβούργο είχε συγκεντρωμένους τους περισσότερους βιομηχανικούς στόχους από όλες τις υπόλοιπες γερμανικές πόλεις και χιλιομετρικά ήταν αρκετά κοντά στις βρετανικές βάσεις των βομβαρδιστικών, προσφέροντας έτσι μία σύντομη πτήση και με λιγότερη έκθεση σε αντιαεροπορικά πυρά και μαχητικά. Επιπροσθέτως, η γεωγραφική θέση του Αμβούργου κοντά στην ακτή και στις εκβολές ενός μεγάλου ποταμού το έκανε εύκολο στόχο. Η επιχείρηση Γόμορα ήταν η σφοδρότερη επίθεση στην ιστορία του αεροπορικού πολέμου έως τότε. Πριν από τον βομβαρδισμό του Αμβούργου, οι Βρετανοί είχαν επικεντρωθεί στη βιομηχανική περιοχή του Ρουρ που είχε αποτελέσει στόχο μιας πεντάμηνης εκστρατείας. Στην επιχείρηση Γόμορα οι βασικοί συμμετέχοντες ήταν οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί, αλλά έλαβαν μέρος και Αυστραλοί, Νεοζηλανδοί, Νοτιοαφρικανοί, Καναδοί και Πολωνοί. Η αρχική επίθεση στο Αμβούργο περιλάμβανε δύο εισαγωγικά στάδια πριν από τον κυρίως βομβαρδισμό. Πρώτα ρίχθηκαν οι αλουμινένιες λωρίδες, τα λεγόμενα άχυρα, για να μπερδέψουν τα γερμανικά ραντάρ. Ακολούθως αεροσκάφη της Pathfinder Force που διατηρούσαν σιγεία σειρμάτου πέταξαν πάνω από την πόλη και ανέφεραν τους ανέμους που επικρατούσαν. Οι πληροφορίες αυτές υποβλήθηκαν σε επεξεργασία και μεταδόθηκαν στους πλοηγούς της δύναμης των βομβαρδιστικών, έτσι ώστε αυτοί να ρυθμίσουν τις βόμβες τους και να επιφέρουν τη μέγιστη δυνατή στοχευμένη ρήψη. Η πρώτη επιδρομή στο Αμβούργο είχε προγραμματιστεί για τη νύχτα της 23ης Ιουλίου, αλλά αυτή καθυστέρησε κατά μία ημέρα λόγω κακοκαιρίας. Πράγματι το βράδυ της 25ης Ιουλίου και την ώρα μεταξύ 10 παρατέταρτο και 11 το βράδυ, τα βρετανικά βομβαρδιστικά απογειώθηκαν από τα αεροδρόμια τους. Στη μία το ξημέρωμα της 26ης Ιουλίου, αεροσκάφη Pathfinder άρχισαν να ρίχνουν κίτρινους δείκτες στόχων και φωτοβολίδες. Ακολούθησαν άλλα αεροσκάφη που έριξαν κόκκινους δείκτες στόχων υπό το φως των φωτοβολίδων. Χάρη στον καθαρό ουρανό και το ραντάρ Edge-to-Edge, η ακρίβεια ήταν αρκετά καλή και δείκτες έπεσαν κοντά σε 5 βασικά σημεία στόχευσης. 5 λεπτά αργότερα ξεκίνησε ο βομβαρδισμός. Ο βομβαρδισμός διήρκησε συνολικά 45 λεπτά και πραγματοποιήθηκε σε 6 διαδοχικά στάδια. Ωστόσο, οι Γερμανοί είχαν πληροφορηθεί για τα νέα τεχνολογικά επιτεύγματα των συμμάχων και προσπάθησαν να λάβουν τα αντίμετρά τους. Αυτοί είχαν ανάψει κόκκινα φώτα σε άσχετα σημεία της πόλης, σαν δόλωμα, ώστε να μπερδευτούν τα βομβαρδιστικά και να νομίσουν ότι επρόκειτο για τους υποψήφιους στόχους τους. Οι βομβαρδισμοί θεωρήθηκαν επιτυχημένοι από τους Βρετανούς, αφού μόνο λιγότερα από τα μισά βομβαρδιστικά έριξαν τις βόμβες τους σε ακτίνα 3 μιλίων από το σημείο στόχευσης. Παρ' όλα αυτά, μεγάλες περιοχές υπέστησαν σημαντικές καταστροφές. Κατά τα πρώτα στάδια της επιδρομής, μερικές βόμβες έπεσαν στο ναυπηγείο όπου καταστράφηκαν 3 υποβρύχια. Η επικρατούσα κατεύθυνση των ανενέμων και τα αντίμετρα των Γερμανών έσωσαν για την ώρα το κέντρο του Αμβούργου. Τεράστιες καταστροφές υπέστησαν οι περιοχές στα βόρεια προάστια της πόλης. Ενώ λοιπόν περίπου 40.000 Γερμανοί πυροσβέστες ήταν διαθέσιμοι για την αντιμετώπιση των πυρκαγιών, αυτοί δεν κατάφεραν να δράσουν όπως είχε σχεδιαστεί. Αυτό συνέβη διότι αφενός το τηλεφωνικό κέντρο της πυροσβεστικής υπηρεσίας υπέστη ζημιές από πυρκαγιά και αφετέρου διότι τα ερείπια από τους βομβαρδισμούς εμπόδιζαν τη διέλευση των πυροσβεστικών οχημάτων από τους δρόμους της πόλης.
Οι πυρκαγιές εξακολουθούσαν να καίνε επί 3 ολόκληρες ημέρες. Από την 45 λεπτή αυτή δράση των βρετανικών βομβαρδισμών, η τοπική αστυνομία εκτίμησε τον αριθμό των θανάτων στους 1.500. Το απόγευμα της ίδιας ημέρας, της 25ης Ιουλίου, έλαβε χώρα ο δεύτερος βομβαρδισμός, τον οποίο πραγματοποίησαν αυτή τη φορά οι Αμερικανοί. 323 αεροσκάφη επιτέθηκαν στο Αμβούργο, το Κίελο και στο Βαρνεμούντε. 127 αεροσκάφη ανέλαβαν να βομβαρδίσουν το ναυπηγείο και το εργοστάσιο αεροκινητήρων στο Αμβούργο. Εξαιτίας των πυκνών καπνών που κάλυπταν την περιοχή του Αμβούργου από τον νυχτερινό βομβαρδισμό και την πυρκαγιά που ακολούθησε, τα αμερικανικά βομβαρδιστικά δεν κατάφεραν να καταστρέψουν κέριους στόχους όπως γέφυρες και σημαντικά κτίρια των ναυπηγείων, αλλά πέτυχαν δευτερεύοντες στόχους όπως 2 μεγάλα πλοία που χρησιμοποιούνταν ως αποθήκη και στρατώνας. Οι απώλειες των Αμερικανών ανήλθαν στα 10 βομβαρδιστικά, τα οποία καταρρίφθηκαν, ενώ άλλα 78 υπέστησαν ζημιές. Από την εμπειρία του απογευματινού βομβαρδισμού, οι σύμμαχοι διαπίστωσαν ότι το Αμβούργο ήταν ακόμη καλυμμένο με πυκνό καπνό, επομένως μια ακόμα επίθεση βομβαρδιστικών στο Αμβούργο δεν θα είχε επιτυχία. Ο επόμενος προγραμματισμένος βομβαρδισμός που είχε σχεδιαστεί για το βράδυ της 25ης Ιουλίου ακυρώθηκε. Έτσι 705 συμμαχικά βομβαρδιστικά επιτέθηκαν στην βιομηχανική πόλη Έσεν στην κοιλάδα του Ρουρ, ενώ μια μοίρα ελαφριάς νυχτερινής δύναμης κρούσης της Βρετανικής Βασιλικής Πολεμικής Αεροπορίας πραγματοποίησε μια επιδρομή ενόχλησης στο Αμβούργο μόνο και μόνο για να προκαλέσει αναταραχή στους κατοίκους. Στις 26 Ιουλίου οι Αμερικανοί πραγματοποίησαν μια ακόμη επιχείρηση βομβαρδισμού. Οι στόχοι τους παρέμειναν οι ίδιοι, δηλαδή τα ναυπηγεία μαζί με το λιμάνι και τα εργοστάσια στο Αμβούργο. Όμως μόνο 54 αεροσκάφη τους κατάφεραν να φτάσουν στον αέριο χώρο της γερμανικής αυτής πόλης, τα οποία δεν κατάφεραν σημαντικά πλήγματα. Η σημαντικότερη ίσως επιτυχία τους από εκείνη τη φάση ήταν οι ζημιές στο εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος, που μείωσε τη λειτουργία του κατά 40% σε μια κρίσιμη χρονική στιγμή για την πόλη. Οι Γερμανοί είχαν καταφέρει να καλύψουν με πυκνούς καπνούς το λιμάνι και άλλα ζωτική σημασία σημεία, οπότε τα αεροπλάνα δυσκολεύτηκαν να βρουν τον στόχο τους. Έτσι κάποιες άλλες ομάδες συμμαχικών βομβαρδιστικών επιτέθηκαν σε εργοστάσιο καουτσούκ στο Ανόβερο. Ωστόσο και στο Ανόβερο η άμυνα των Γερμανών ήταν πετυχημένη. Τα γερμανικά μαχητικά αεροσκάφη επικέντρωσαν τις επιθέσεις τους στην επιδρομή του Ανόβερου, καταρρίπτοντας 22 συμμαχικά αεροπλάνα, ενώ οι πυρκαγιές από τον βομβαρδισμό έσβησαν σχετικά σε σύντομο χρονικό διάστημα, διότι η μεγάλη πυροσβεστική δύναμη είχε σταλεί από το Αμβούργο στο Ανόβερο. Τη νύχτα της 27ης Ιουλίου, λίγο πριν από τα μεσάνυχτα, 787 βρετανικά αεροσκάφη απογειώθηκαν με προορισμό το Αμβούργο. Πλέον τα σημεία στόχευσης ήταν οι πυκνοκατοικημένες περιοχές των εργατικών συνοικιών. Αρχικά τα συμμαχικά βομβαρδιστικά έριξαν βόμβες που προκάλεσαν τοπικά ολική καταστροφή των κτηρίων. Σκοπός τους ήταν να αποκλειστούν οι δρόμοι από τα ερείπια, ώστε η πυροσβεστική να μην έχει πρόσβαση στις πληγείσες γειτονιές. Ακολούθησαν οι ισχυρές εμπριστικές βόμβες που δημιούργησαν μια κόλαση φωτιάς, δίχως η γερμανική πυροσβεστική υπηρεσία να έχει οδική πρόσβαση στις πυρκαγιές. Η κατάσταση επιδεινώθηκε ακόμη περισσότερο εξαιτίας της αποδυνάμωσης της πυροσβεστικής υπηρεσίας, αφού πολλά οχήματα είχαν μεταβεί στο Ανόβερο τις προηγούμενες ημέρες. Μέσα στα επόμενα λεπτά του ξημερώματος της 28ης Ιουλίου, οι διάσπαρτες φωτιές στις εργατικές συνοικίες του Αμβούργου ενώθηκαν και δημιούργησαν μια καταιγίδα πυρκαγιάς. Ένας πύρινος ανεμοστρόβιλος με ταχύτητα 240 χιλιόμετρων την ώρα και με θερμοκρασίας που έφταναν τους 800 βαθμούς Κελσίου και με υψόμετρο άνω των 300 μέτρων αποτέφρωσε περισσότερα από 21 τετραγωνικά χιλιόμετρα της πόλης. Η ταχύτητα διάδοσης της πυρκαγιάς ήταν τόσο μεγάλη
που μέσα σε μόλις 30 λεπτά από την έναρξη των βομβαρδισμών η φωτιά διαδόθηκε σε 10 τετραγωνικά χιλιόμετρα της πόλης. Η δύναμη του αέρα από τον πύρινο ανεμοστρόβιλο ήταν τόσο δυνατή που παρέσυρε τους ανθρώπους σαν φύλλα δέντρων. Οι ασφαλτοστρωμένοι δρόμοι άρχισαν να λιώνουν από τις υψηλές θερμοκρασίες και μετατράπηκαν σε φλεγόμενα ποτάμια που έπνιξαν την πόλη. Το μαζούτ από τα κατεστραμμένα πλοία φορτηγίδες και δεξαμενής αποθήκευσης χύθηκε στο νερό των καναλιών και του λιμανιού, προκαλώντας την αναφλεξή του που παρομοίως κύκλωσε την πόλη και κάθε διέξοδό της. Ένας μεγάλος αριθμός αμάχων αναζήτησε ασφάλεια σε δημόσια καταφύγια και υπόγεια σπιτιών. Όμως η πύρινη λέλαπα που επικρατούσε στην επιφάνεια κατανάλωσε όλο το οξυγόνο στη φλεγόμενη πόλη, οπότε το μονοξίδιο του άνθρακα διοχετεύθηκε στα υπόγεια καταφύγια μέσω των αεραγωγών και δηλητηρίασε όσους βρίσκονταν εκεί. Εκείνη τη βραδιά υπολογίζεται ότι 18.474 άνθρωποι, άμαχοι στην πλειονότητά τους, έχασαν τη ζωή τους με αυτόν τον φρικτό τρόπο στο Αμβούργο. Το βράδυ της ίδιας ημέρας, μόλις λιγοστά βρετανικά αεροσκάφη ελαφρού τύπου εκτέλεσαν μια ενοχλητική επιδρομή πάνω από το κατεστραμμένο Αμβούργο, απλά και μόνο για να τρομοκρατήσουν όσους είχαν επιζήσει και είχαν παραμείνει στην πόλη. Την επομένη μια αναγνωριστική πτήση ανέφερε στο βρετανικό στρατηγείο ότι ο καιρός στο Αμβούργο ήταν καλός και πως οι καπνοί είχαν σχεδόν εξαφανιστεί. Έτσι οι Βρετανοί αποφάσισαν την τρίτη κατά σειρά μαζική αεροπορική επιδρομή. 777 βομβαρδιστικά απογειώθηκαν, εκ των οποίων τα 707 έφτασαν στο Αμβούργο. Ωστόσο, πολλά βομβαρδιστικά έκαναν λάθος και στόχευσαν μια περιοχή που ήδη είχε καταστραφεί από την προηγουμένη. Κάποια άλλα αεροσκάφη όμως προκάλεσαν πολύ σκληρά πλήγματα σε δύο ακόμη δημοτικά διαμερίσματα του Αμβούργου. Η εξέλιξη ήταν η αναμενόμενη από τις εμπριστικές βόμβες. Μερικές πυρκαγιές εξελίχθηκαν σε μεγάλα πυρήνα μέτωπα, καταστρέφοντας τα πάντα στο διάβα τους και εξαλείφοντας το οξυγόνο από την ατμόσφαιρα. Ο αριθμός των θυμάτων αυτής της αεροπορικής επιδρομής παραμένει άγνωστος. Σε ένα μόνο δημόσιο καταφύγιο βρέθηκαν δηλητηριασμένοι από το μονοξίδιο του άνθρακα 370 πολίτες. Στις 30 Ιουλίου η διοίκηση βομβαρδιστικών έλαβε διαταγή να επιτεθεί σε πόλεις της Ιταλίας. Αυτές οι επιδρομές ακυρώθηκαν την ίδια ημέρα, αλλά ήταν πολύ αργά για να πραγματοποιηθεί η νέα επιδρομή στο Αμβούργο. Μια προγραμματισμένη επιδρομή για την 31η Ιουλίου ακυρώθηκε και αυτή λόγω καταιγίδων πάνω από το Ηνωμένο Βασίλειο. Στις 2 Αυγούστου 737 βρετανικά βομβαρδιστικά απογειώθηκαν με προορισμό και πάλι το Αμβούργο. 5 εξ αυτών καταρρίφθηκαν από νυχτερινά μαχητικά των Γερμανών πάνω από τη Βόρεια Θάλασσα. Τελικά, λίγο πριν φτάσουν στις γερμανικές ακτές, τα βομβαρδιστικά συνάντησαν μια σφοδρή καταιγίδα που ανάγκασε πολλά αεροσκάφη να ματαιώσουν την αποστολή τους ή να βομβαρδίσουν εναλλακτικούς στόχους όπως ήταν το Cuxhaven, η Βρέμη, το Wilhelmshaven, το Helgoland και άλλες πόλεις έως και 100 μίλια μακριά από το Αμβούργο. Μόνο 400 βομβαρδιστικά έφτασαν στο Αμβούργο, αλλά οι περισσότερες από τις βόμβες τους έπεσαν διάσπαρτες πάνω από την πόλη και τα περίχωρά της. Κατά τη διάρκεια αυτής της επιδρομής, οι Γερμανοί ανέπτυξαν περαιτέρω τακτικές για να αντιμετωπίσουν τις επιπτώσεις από τα παραπλανητικά αντίμετρα των βρετανικών αεροσκαφών. Ειδικότερα, ορισμένα νυχτερινά μαχητικά άρχισαν να δρουν ανεξάρτητα από την καθοδήγηση του ραντάρ εδάφους και χρησιμοποίησαν όλα τα δεδομένα για τον εντοπισμό αυτών των αντιμέτρων. Αυτά τα νυχτερινά μαχητικά πετούσαν σε μια τροχιά γύρω από έναν επίγειο ραδιοφάρο. Μόλις λάμβαναν κάποιο σήμα από τον ασύρματο ή από ίχνη καυσίμων αεροσκαφών, αμέσως έσπευαν να αναχαιτήσουν την επιτιθέμενη αεροπορική μοίρα. Αυτή η τακτική έμεινε στην αεροπορική ιστορία ως η εξημερωμένη γουρούνα και εμπνευστής της ήταν ο παρασημοφορημένος γερμανός αξιωματικός της Luftwaffe, Victor von Flossenberg.
Γενικότερα το βράδυ της Δευτέρας Αυγούστου, 5 συμμαχικά βομβαρδιστικά καταρρίφθηκαν από τα νυχτερινά γερμανικά μαχητικά πάνω από τη Βόρεια Θάλασσα, 8 καταστράφηκαν γύρω από το Αμβούργο και άλλα 11 χάθηκαν κατά την επιστροφή τους. Ο αριθμός των νεκρών από την επιχείρηση Γόμορα δεν έχει εξακριβωθεί έως σήμερα. Ο πιο αποδεκτός αριθμός είναι αυτός των περισσότερων από 37.000 νεκρούς. Από τα τοπικά αστυνομικά αρχεία, δηλαδή οι δηλωθέντες νεκροί, που είναι και ο ελάχιστος αριθμός, καταγράφονται 34.000 νεκροί. Το ναζιστικό καθεστώς πριν από το τέλος του πολέμου ανέβαζε τον αριθμό των θυμάτων στους 40.000. Μέχρι την 1η Δεκεμβρίου του 1943 υπήρχαν 31.647 επιβεβαιωμένοι νεκροί, αλλά από αυτούς μόνο οι 15.802 είχαν ταυτοποιηθεί. Επίσης, σε πολλές περιπτώσεις, ο αριθμός των ανθρώπων που πέθαναν μέσα στα κελάρια των σπιτιών τους μπορούσε να εκτιμηθεί μόνο από την ποσότητα της τέφρας που είχε απομείνει στο πάτωμα. Γενικότερα, σε εκείνες τις 4 βομβαρδιστικές επιδρομές των συμμάχων εμφανίστηκε το 2,4% του συνολικού πληθυσμού του Αμβούργου και το 61% των οικειών καταστράφηκε ολοσχερός ή υπέστη σημαντικές ζημιές. Το εργατικό δυναμικό της πόλης μειώθηκε κατά 10%. Καμία επακόλουθη επιδρομή στην πόλη δεν συγκλώνησε την Γερμανία όπως αυτή στο Αμβούργο. Έγγραφα δείχνουν ότι οι Γερμανοί αξιωματούχοι ανησυχούσαν έντονα και υπάρχουν ενδείξεις από μεταγενέστερες ανακρίσεις των συλληφθέντων ναζί αξιωματούχων από τους συμμάχους ότι ο Χίτλερ είχε δηλώσει πως περαιτέρω τέτοιου είδους επιδρομές θα ανάγκαζαν τη Γερμανία να βγει από τον πόλεμο. Ο Γερμανός αρχιτέκτονας, υπουργός εξοπλισμών και πολεμικής παραγωγής και στενός φίλος του Χίτλερ, ο Άλμπερτ Σπέρ, είχε πει το εξής στο Υπουργικό Συμβούλιο σχετικά με τον βομβαρδισμό του Αμβούργου. Αν οι Αγγλοαμερικανοί κάνουν το ίδιο σε 4 με 5 άλλες γερμανικές πόλεις, τότε θα καταρρεύσουμε. Οι βιομηχανικές απώλειες για τη Γερμανία ήταν εξίσου σοβαρές. Το Αμβούργο δεν ανέκαμψε πριν από το τέλος του πολέμου. Το βάρος δόθηκε στις βασικές βιομηχανίες εξοπλισμών. Τα στοιχεία που δίνονται από γερμανικές πηγές δείχνουν ότι από τα 524 μεγάλα εργοστάσια της πόλης καταστράφηκαν τα 183 και από τα 9.068 μικρότερα εργοστάσια καταστράφηκαν τα 4.118. Επιπλέον, τα τοπικά συστήματα μεταφορών διαταράχθηκαν πλήρως και δεν επανήλθαν στην κανονικότητα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Οι κατοικίες που καταστράφηκαν ανήλθαν σε 214.350 από τις συνολικά 414.500. Το Αμβούργο χτυπήθηκε από αεροπορικές επιδρομές άλλες 69 φορές πριν από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Συνολικά η Βρετανική Βασιλική Πολεμική Αεροπορία έριξε 22.940 τόνους βομβών στο Αμβούργο. Μετά από την επιχείρηση Γόμορα, η γερμανική διοίκηση έδωσε προτεραιότητα στην παραγωγή μαχητικών αεροσκαφών και εντάθηκε η έρευνα για πιο αποτελεσματική τεχνολογία των ραντάρ. Σε θέματα αμυντικής στρατηγικής, τόσο τα αεροσκάφη όσο και τα πυροβόλα μεταφέρθηκαν μακριά από την πρώτη γραμμή για την υπεράσπιση της Γερμανίας. Μέχρι τον Αύγουστο του 1943, το 45% όλων των γερμανικών μαχητικών αεροσκαφών βρισκόταν πλέον στο εσωτερικό μέτωπο με πρόσθετες μονάδες στη Βόρεια Γαλλία. Ταυτόχρονα τα βαριά αντιαεροπορικά πυροβόλα στη Γερμανία αυξήθηκαν κατά 25%. Μια από τις σημαντικότερες έμεσες συνέπειες στο μέτωπο των μαχών από την επιχείρηση Γόμορα ήταν η ανακατανομή μεγάλου μέρους της βιομηχανικής πολεμικής παραγωγής για την εσωτερική άμυνα της Γερμανίας. Τα μέτωπα των μαχών υπέφεραν λόγω έλλειψης αεροπορικής υποστήριξης, καθώς οι πόροι αφιερώνονταν σε μαχητικά αεροσκάφη για την προστασία του Ράιχ.
Επιπλέον, οι αντιαεροπορικές μονάδες στη γερμανική ενδοχώρα στελεχώθηκαν σημαντικά σε έμψυχο δυναμικό και εξοπλισμούς, χρησιμοποιώντας το 25% όλων των πυρομαχικών. Μπορεί επομένως να υποστηριχθεί ότι τα στρατιωτικά αποτελέσματα της συνολικής εκστρατείας βομβαρδισμού του Αμβούργου ήταν μεγαλύτερα από όλα τα οικονομικά και ηθικά αντίμετρα που χρησιμοποίησαν οι σύμμαχοι. Στον τότε συμμαχικό τύπο αναφέρθηκε ότι πολύ γρήγορα θα μπορούσε να εξαλειφθεί και το Βερολίνο με τον ίδιο τρόπο που εξαλείφθηκε και το Αμβούργο. Στον δε γερμανικό τύπο, οι επιδρομές του Αμβούργου θεωρήθηκαν ως μια πολύ χειρότερη εξέλιξη από τις μεγάλες γερμανικές στρατιωτικές ήττες που λάμβαναν χώρα τότε στον ανατολικό μέτωπο και στη Σικελία. Μια μαρτυρία ενός Ελβετού εμπόρου που βρέθηκε στο Αμβούργο τις ημέρες των βομβαρδισμών είναι συγκλονιστική. Ήταν μια κόλαση που απελευθερώθηκε από μια συναυλία του διαβόλου και που ισοδυναμούσε με την αδιάκοπη, αναπόφευκτη καταστροφή του Αμβούργου σε μια κλίμακα που αψηφά τη φαντασία, ανέφερε στις 9 Αυγούστου του 1943 ο εν λόγω Ελβετός έμπορος. Το πρώτο μισό του 20ου αιώνα χαρακτηρίστηκε από την ηθική κατάπτωση των εμπολέμων και η λεγόμενη ηθική του πολέμου έφθινε. Γεγονός είναι ότι στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ποτέ δεν στοχοποιήθηκαν άμαχοι και πολίτες βάσει των επίσημων κυβερνητικών πολιτικών και στρατιωτικών διαταγών της κεντρικής διοίκησης. Όμως στον Μεσοπόλεμο ο φανατισμός των ηττημένων για αντεκδίκηση και το μίσος των νικητών για να διατηρήσουν υποταγμένους τους ηττημένους επέφερε τη βαρβαρότητα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι άμαχοι έγιναν μέρος του πολέμου, ενός πολέμου δίχως ηθικά όρια, ενός ολοκληρωτικού πολέμου, που στο τέλος οι νικητές χρησιμοποίησαν κάθε δικαιολογία για να καλύψουν τα δικά τους εγκλήματα. Από τότε όμως μέχρι σήμερα η ανθρώπινη ηθική έχει προοδεύσει. Η στοχοποίηση των αμάχων θεωρείται έγκλημα πολέμου και οι υπεύθυνοι, σε ιδανικές περιπτώσεις, δικάζονται από ένα ανεξάρτητο διεθνές δικαστήριο και όχι από το δικαστήριο των νικητών. Όποιος δικαιολογεί εγκλήματα πολέμου με το πρόσχημα ότι πολεμά ένα τέρας, τότε έχει μετατραπεί σε αυτό που πολεμά.